Πριν προχωρήσουμε όμως, ένα λεπτό. Δεσμεύτηκα ότι τη μία μέρα θα έχω τη συνάντηση με τον κύριο πώς λέγεται, Πριτσιόλα, και την επόμενη μέρα θα καλέσω, κυρία Πρόεδρε, έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, χωρίς τριήμερα και πενταήμερα. Επειδή έχουν ήδη ζητήσει ο κύριος Ματόπουλος και ο κύριος Δόγκας να συζητηθεί, εάν το αποσύρετε, εντάξει, αν το συνεχίζετε, με την προϋπόθεση ότι μόλις θα ενημερωθεί ο Δήμαρχος... Θα κάνουμε έκτακτο. Θα κάνουμε έκτακτο. Συμφωνούμε. Συμφωνούμε και εμείς. Ωραία. Προχωράμε λοιπόν... Έχουμε στοιχεία, να ξέρουμε τι συζητάμε. Λοιπόν, προχωράμε στο πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Είχαμε προβλέψει και ένα είχαμε προβλέψει ένα προημερησία, το οποίο τελικά, επειδή δεν θα κάνουμε συμβούλιο και την άλλη εβδομάδα, θα το αφήσουμε για την επόμενη εβδομάδα. Εντάξει, συμφωνείτε κύριε Δήμαρχε? Ναι, μην χρειάζεται τώρα να... παρόλο που είναι ένα πολύ απλό θέμα, θα το βάλουμε για την επόμενη εβδομάδα. Είναι κάτι επιτροπές είναι για τις επιτροπές που εκ παραδρομής δεν ήρθαν στο προηγούμενο συμβούλιο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο θέμα. Είναι έγκριση της τροποποιημένης έκθεσης λήξης εκαθάρισης της ΔΕΑΒ και αποδοχή του προϊόντος αυτής. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Απλά είναι τυπικό το θέμα, γιατί έχει γίνει αποδοχή της εκαθάρισης. Αυτό το οποίο σήμερα απλά έρχεται και το ζητήσαμε εμείς να έρθει για να ολοκληρωθεί η διαδικασία, είναι η τροποποιημένη, η τελική έκθεση λήξης εκαθάρισης, καθότι πλέον εδώ πέρα μέσα έχουν πληρωθεί από το σύνολο των 110.000 ευρώ που ήταν το αποθεματικό της συγκεκριμένης επιχείρησης, έχουν πληρωθεί οι φόροι και τα πρόστιμα, τα οποία μπήκανε στην δημοτική επιχείρηση, καθότι για 3,5-4 χρόνια τη δημοτική επιχείρηση δεν την εκαθαρίσαμε. Μπήκανε περίπου 20.000 ευρώ πρόστιμα και το ποσό της εκαθάρισης τελικά είναι 4.495 χιλιάρικα. 4.495 ευρώ. Είναι τυπικό, απλά και μόνο για να μπορέσουμε να κλείσουμε και να ισοσκελίσουμε την διαδικασία. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε. Θυμίζω ότι το είχαμε περάσει το θέμα αυτό στις 23 Ιουνίου του 2015 στην 14η δημόσια. Αυτό. Ωραία, ποιος έχει ερώτηση? Ο κύριος Δαβάκης βλέπω. Άλλος? Ο κύριος Δαβάκης. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Και ο κύριος Δαβάκης. Α, θέλουνε. Μισό λεπτό κύριε Δαβάκη, γιατί δεν θέλει αυτό. Παρακαλώ κύριε Δαβάκη. Η δική μου απορία είναι, όταν έκλεισε η ΔΕΑΒ με τον Καλλικράτη, ήμασταν υποχρεωμένοι να κλείσουμε τότε όλες τις δημοτικές επιχειρήσεις, είχε καταθέσεις, αν θυμάμαι καλά, γύρω στις 100.000. Θέλω να ξέρω, επειδή δεν φαίνονται στην έκθεση, πού πήγαν αυτές. Είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι πήγαν σε πρόστιμα και φόρους. Μπορούμε να έχουμε μια σχετική έκθεση αυτών, διότι τα πρόστιμα και οι φόροι πάνε πρώτου κλεισίματος, όχι κατά τη διάρκεια που έχει κλείσει και είναι ανενεργή. Και αν καθυστέρησε, κύριε Δήμαρχε, η έκθεση, έγκυται στους ορκωτούς λογιστές, που τώρα από ό,τι βλέπω έχετε και σχέση άμεση, διότι ο ορκωτός λογιστής που υπογράφει την έκθεση αυτή είναι επιστήθιος φίλος του συμβούλου σας. Ευχαριστώ. Να απαντήσω ένα-ένα, γιατί είναι σύνθετες οι ερωτήσεις και μπερδεύομαι. Μην χάσω τον ερμό μου. Λοιπόν, αυτό το οποίο προφανώς διαφεύγει της προσοχής του κυρίου Δαβάκη και προσπαθεί να κάνει συνειρμούς διαφόρους με τους μελλοντικούς και τους προηγούμενους συμβούλους, είναι ότι ενώ η εκαθάριση αυτή έπρεπε να έχει συμβεί από το 2011 και όφιλε και ο ίδιος ως αντιδήμαρχος οικονομικών της τότε διοίκησης
και η προηγούμενη διοίκηση να το κάνει. Δεν το έκανε, ήταν μια πολιτική επιλογή, δεν το έκανε καθ' όλη τη διάρκεια της προηγούμενης θητείας και βρέθηκε, επειδή χρειαζόταν 2 άνθρωποι να υπογράψουν, βρέθηκε ο υποφαινόμενος και ο αντιδήμαρχος ο κύριος Γεωργουλόπουλος να υπογράψουν άγνωστα σε εμάς, φορτίο άγνωστο, τι ακριβώς υπογράφαμε δεν ξέραμε, απλά έπρεπε κάποιος να βάλει την υπογραφή για να μπορέσει να ολοκληρωθεί, να εκαθαριστεί και να κλείσει αυτή η ιστορία. Αυτό λοιπόν, αν θέλετε να σας απαντήσω, δυστυχώς, ναι. Η εκαθάριση, οι οικονομικές, εντάξει, κύριε Δαβάκη, είναι λίγο, εσείς προσπαθείτε να κρύψετε την προσωπική σας ευθύνη όσον αφορά τη διαχείριση των οικονομικών του Δήμου, την οποία ήταν στα πλαίσια της αρμοδιότητάς σας να έχει κλείσει η επιχείρηση. Δεν την κλείσατε, κύριε Δαβάκη. Δεν την κλείσατε. Την αφήνατε ανοιχτή να σέρνετε και για να πληρώνουμε πρόστιμα. Τα πρόστιμα τα οποία πληρώσαμε στην εφορία, εγώ δεν ήθελα να το ανοίξω το θέμα αυτό, αλλά σας είπα μην τρίβεστε στην κλίτσα του Τσοπάνη. Τα πρόστιμα τα οποία πληρώνει ο Δήμος σήμερα και αφαιρούνται από το προϊόν της εκαθάρισης είναι ευθύνη δική σας, του κυρίου Ζαχαράτου, του συμβούλου μου, και δικιά του ευθύνη είναι, του κυρίου Πανά, του Γρηγόρη του Κασιδόκοστα και όλων όσων είχαν την ευθύνη της προηγούμενης διοίκησης. Και δεν μιλώ και κουβαλώ το φορτίο μου αυτό, το σταυρό στοικά, γιατί δεν θέλω να παρενθεντολογώ και εσείς έρχεστε εδώ τώρα να μας βγείτε για από πάνω που κάναμε εμείς τη δουλειά που έπρεπε να κάνετε εσείς ως αντιδήμαρχος. Γιατί ήσουν αναπληρωτής δημάρχου επειδή μου βούλας. Η εκαθάριση αυτή, κύριε Δαβάκη, είστε αδιάβαστος, λυπάμαι. Τα πρόστιμα αυτά είναι πρόστιμα του 12 και του 13 γιατί δεν κάνατε τη δουλειά σας ως έπρεπε. Εγώ λοιπόν δεν το λέω, πάω να το περάσω διακριτικά και εσείς βγάζετε και γλώσσα αντί να λέτε παιδιά συγγνώμη δεν κάναμε καλά τη δουλειά μας. Αυτό συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει. Αφήστε τα τώρα, κύριε Δαβάκη. Μην κάνετε τώρα, άμα θέλετε, κύριε Δαβάκη. Η ημερομηνία που έκλεισε η ΔΕΑΒ είναι, η ημερομηνία που έκλεισε η ΔΕΑΒ είναι Δεκέμβριος του 2015. Δεκέμβριος του 2015. Τότε έκλεισε η ΔΕΑΒ. Μέχρι τότε την είχατε παρατημένη ανοιχτή. Ανοιχτή. Εσείς, ο κύριος Ζαχαράτος, άπαντες. Τον είχατε αφήσει ανοιχτή. Και κουβαλάμε εμείς αυτές τις δουλειές που είχατε να κάνετε εσείς, που δεν κάνατε. Την έκθεση την υπογράφει ο καθαριστής, την έκθεση αυτή. Ο κύριος Κωνσταντέλος και ο κύριος Γεωργουλόπουλος. Όχι, εγώ ξέρω ότι ο κύριος Κωνσταντέλος και ο κύριος Γεωργουλόπουλος υπογράφουν χαρτιά και εκθέσεις για περιόδους που δεν διαχειρίστηκαν και δεν κλείσανε. Ο κύριος Κούτρας, ο κύριος Τσαμάκης, η κυρία Βυζηριάννη και ο κύριος Καψογεωργίου. Και η κυρία Καψογεωργίου. Συνεπώς, θα πρέπει, κύριε Δαβάκη, και το λέω γιατί θεωρώ ότι η διοίκηση έχει συνέχεια, πράγματα τα οποία δεν έγιναν και τα οποία γίνονται στο πλαίσιο της συνέχειας της διοίκησης, και εγώ όφιλα να το κάνω όταν το βρήκα, να το διεκπεραιώσω, όπως όφιλε και ο αντιδήμαρχος, να υπογράψουμε, αν και δεν ξέραμε τι υπογράφαμε. Ερχόμαστε με πάρα πολύ μεγάλη σεμνότητα και πάρα πολύ μεγάλη ταπεινότητα και λέμε ναι, είναι από αυτά τα οποία πρέπει να διεκπεραιώσουμε. Όπως διεκπεραιώνουμε τώρα τον ισολογισμό του 11 που ήσασταν αντιδήμαρχος και τον ισολογισμό του 12 και τον απολογισμό που ήσασταν αντιδήμαρχος. Και τα διεκπεραιώνει αυτή η διοίκηση και δεν λέει και κουβέντα. Ξεφεύγετε από το θέμα. Δεν λέει κουβέντα. Μην ξεφεύγετε από το θέμα. Δεν λέει κουβέντα. Δεν λέει κουβέντα.
Βεβαίως. Γιατί δεν είναι ανοιχτή. Τόσα ξέρετε, τόσα λέτε, κύριε Δαβάκη. Αφήστε. Έχετε ξεφύγει από το θέμα όμως, κύριε Δήμαρχε και κύριε Δαβάκη. Η λογική είναι ότι κάποιος εδώ, σε αυτό το Δήμο, θα το πάρετε χαμπάρι, θα κάνει δουλειά, κύριε Δαβάκη. Δεν θα βάζει τα προβλήματα για να κάνει πολιτική καφενείου κάτω από το σχαλί. Αυτό τέρμα. Τέρμα, κύριε Δαβάκη. Τέρμα, κύριε Δαβάκη. Στον εισαγγελέα που πηγαίνετε και σας κλείνουν την πόρτα. Εγώ. Κύριε Δαβάκη, κύριε Δήμαρχε, σας παρακαλώ. Όλες τις καταγγελίες στον κάλαθο των αχρήστων. Κύριε Δήμαρχε. Στον κάλαθο των αχρήστων, κύριε Δαβάκη. Πολυσχεδές το σύστημα προφανώς. Είναι βέβαια, είδατε, διαπλοκή. Εγώ την ξέρω. Εσύ την ξέρεις. Εγώ την ξέρω πολύ καλά. Λοιπόν, επειδή δεν είναι καθόλου. Κύριε Δαβάκη, κύριε Δήμαρχε, επειδή δεν είναι ωραίο αυτό που συμβαίνει. Δεν θα πει κανένα τις καταγγελίες σας. Ο κύριος Βαλάτας έχει το λόγο. Ο κύριος... Δεν τον είχατε ζητήσει. Πότε? Στην αρχή με τον κύριο Δαβάκη. Συγγνώμη, τώρα το σηκώσατε, αλλά πριν. Χίλια συγγνώμη. Δεν το είδα, παρακαλώ, κύριε Ματόπουλε. Μισό λεπτό, γιατί εδώ. Ναι, βλέπω εδώ στην έκθεση να αναφέρεται συχνά στο τέλος των παραγράφων ανακεφάλαιο ότι μπορεί μετά την απορρόφηση των υποχρεώσεων της ΔΕΑΒ από το Δήμο με βάση ευεργετικές διατάξεις να υπάρχουν κάποιες ρυθμίσεις για τα ζητήματα φορολογικά και ασφαλιστικά κλπ. Πιθανόν να εξαιρεθούμε για κάποιων προστήμων. Πότε προβλέπεται να οριστικοποιηθούν οι διαδικασίες για να μπορέσει να σωματωθεί υποχρεώσεις από το Δήμο για να μπορέσουμε να την εκαθαρίσουμε πλήρως και να εισχάσουμε με αυτό το κακίνωμα. Αυτή η απόφαση σήμερα είναι η τελική απόφαση εκαθάρισης, αφού έχουν πληρωθεί οι φόροι και έχουν πληρωθεί και έχουν διακανονιστεί και έχουν εκπληρωθεί εφάπαξ να πάρουμε και τις εκπτώσεις τα πρόστιμα. Τα πρόστιμα είναι περίπου 20.000 ευρώ και είναι πρόστιμα τα οποία μας έχει βάλει η εφορία για μη κατάθεση των οικονομικών καταστάσεων το έτος 2011, 2012, 2013 και 2014. Επειδή για αυτά τα 4 χρόνια δεν καταθέσαμε οικονομικές καταστάσεις, ο Δήμος, η δημοτική επιχείρηση πήρε από την εφορία πρόστιμο. Το πρόστιμο αυτό είναι περίπου στις 18.000, τα υπόλοιπα είναι οι φόροι και γι' αυτό το λόγο πληρώσαμε από τα 114 τα 110 χιλιάρικα. Τώρα, αυτά τα οποία έρχονται από τη δημοτική επιχείρηση στο Δήμο είναι περίπου 200.000, 180.000, οι οποίες είναι οφειλές που είναι προς την δημοτική επιχείρηση, που μεταφέρονται ως πάγια πλέον στο Δήμο και τα οποία βεβαιώνονται για να ξεκινήσει η διαδικασία του ΚΕΔΕ και να εισπραχθούν. Και είναι χρήματα στην κάτω βούλα που είναι το ΠΙΤΑ ΠΑΝ, είναι από το πανόραμα της βούλας που υπάρχουν γύρω στις 56-57 χιλιάδες, είναι από το Vive Mare που έχουμε οφειλές περίπου 60-70 χιλιάδες. Πόσο είναι? 108. Όλες αυτές οι 286.000 είναι αυτά τα οποία έρχονται στο Δήμο, αλλά δεν έρχονται πλέον ως χρήμα, έρχονται ως αξιώσεις για να μπορέσει ο Δήμος να τις διεκδικήσει. Εντάξει. Κύριε Βαλάτα, επιμένετε? Ήθελα μια επιπλέον διευκρίνηση. Βεβαίως. Την εταιρεία αυτή κάποιος άνθρωπος την έτρεχε, η οποία εταιρεία αυτή έγραφε και κέρδη. Τα κέρδη αυτά γράφτηκαν από απαιτήσεις οι οποίες ποτέ δεν εισπράχθηκαν και πληρώθηκαν φόροι γι' αυτό. Αυτά που μόλις ανέφερε ο Δήμαρχος, δηλαδή που θα μεταφερθούν οι απαιτήσεις αυτές στο Δήμο. Δεν ήρθε ποτέ κανένας να μας εξηγήσει γιατί, ας πούμε, περάσανε 5 και 6 και 7 χρόνια και δεν εισπράτανε τα ενίκια. Δεν ήρθε κανένας να μας εξηγήσει για ποιο λόγο αυτός που έτρεχε την επιχείρηση αυτή δεν λειτουργούσε σωστά και αντιθέτως έγραφε κερδοφορίες οι οποίες ήταν εικονικές, για τις οποίες πληρωνόντουσαν φόροι, μεταφερόντουσαν κέρδης νέων, γινόντουσαν δηλαδή, κλείνανε λογιστικές καταστάσεις για ποσά τα οποία δεν είχαν εισπραχθεί. Επίσης υπάρχει ένα ποσό εδώ, το οποίο λέει είναι 6.402,98, που λέει αφορά σε ψηφιστικό υπόλοιπο από καταβολή του κυρίου Καβράκου Μιλτιάδη έναντι επίδικων απαιτήσεων για αμοιβές προηγουμένων χρήσεων, του καταλογίστηκαν μειωμένο κατά το ποσό 1.873,92
και αφορά υπόλοιπο ταμείο προϋπολογισμού. Τι είναι αυτό? Πήγαινε ο κύριος αυτός και έβαζε λεφτά, ποσά από την τσέπη του και έκλεινε υπόλοιπα σε μια εταιρεία. Ποιος τα έκανε αυτά τα πράγματα, ρε παιδιά? Δηλαδή δεν ξέρω, αυτό το πράγμα είναι, συγγνώμη θα το πω, είναι μπανανία, έτσι. Δηλαδή, δηλαδή, πώς να σου το πω, είναι περίεργα πράγματα αυτά. Δηλαδή πηγαίνανε, γραφόντουσαν απαιτήσεις, κοβόντουσαν τιμολόγια. Δεν εισπρατώντουσαν ποτέ. Γραφόντουσαν κέρδη. Αφήναν υπόλοιπα. Δεν θα έπρεπε αυτός που τρέχει την εταιρεία να έρθει εδώ να το ρωτήσουμε τι έκανε, ή ξέρω εγώ, η Ορκωτή να έρθει να μας απαντήσουν? Αυτό δεν είναι δική σας αρμοδιότητα. Και κακώς απευθύνομαι σε εσάς, αλλά επειδή κάπου πρέπει να απευθυνθώ, μου δημιουργεί ερωτηματικά. Λοιπόν, εγώ αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι η συγκεκριμένη δημοτική επιχείρηση σταμάτησε την επιχειρησιακή της λειτουργία τον Μάιο του 2011, πλέον δεν είχε λειτουργία υπό τη μορφή αυτή. Η προηγούμενη διοίκηση έκλεισε δια νόμου, ήταν υποχρεωτικό από τον νόμο. Όρισε η προηγούμενη διοίκηση, και καλά έκανε, εκαθαριστές. Δεν τους όρισα εγώ τους εκαθαριστές αυτούς, τους βρήκα. Υποχρεωμένοι ήτανε, και στη συνέχεια για να μπορέσει να ολοκληρώσει. Κυρία Σύνα ξέρει καλύτερα. Εγώ δεν ξέρω. Ξέρουμε όλοι. Αλλά επειδή είσαι στο Δήμαρχο. Που την πάτησε. Εγώ αυτό το οποίο προσπαθώ να κάνω σήμερα είναι να κλείσω μία πληγή η οποία υπάρχει. Γιατί ενώ είχαμε εκαθαριστές, γιατί δεν προχώρησε η εκαθάριση και γιατί πληρώνουμε 20 χιλιάρικα πώς το λένε, πρόστιμα? Μισό λεπτό, άσε με, Δημήτρη, να τελειώσω. Άσε με να τελειώσω. Τους ορκωτούς λογιστές ήρθανε και έκαναν και 3 φορές χαρτιά για να υπογράψει η προηγούμενη διοίκηση. Άκουσε με, Δημήτρη, δεν σου λέω τώρα. Λοιπόν, ήρθε και ζήτησε οι εκαθαριστές από να υπογράψει ο κύριος Πανάς και ο κύριος Ζαχαράτος τις οικονομικές καταστάσεις, και επειδή είχε δικά του θέματα και προφανώς δεν ήθελε να εμπλακεί σε αυτή την ιστορία, εγώ τον δικαιολογώ όπως βλέπεις, δεν τον πυροβολώ, τότε είχες αποδομηθεί. Δεν θα αποκαθιστώ. Η ιστορία αυτή πέρασε και από τη διαχείρισή σου. Στη συνέχεια ο κύριος Πανάς και ο κύριος Ζαχαράτος δεν θέλαν να υπογράψουν τις οικονομικές καταστάσεις για το χύψη λόγο. Δεν θέλανε, δεν συμφωνούσαν, δεν τις ξέρανε, και αυτό το πράγμα παρέλκυσε, μην το λες αυτό, Θανάστο, παρέλκυσε την διαδικασία για περίπου 4 χρόνια. Ήρθαμε εμείς εδώ τώρα και μέσα από τις εκκρεμότητες ήρθε και αυτό. Πήγα λοιπόν εγώ στις καταστάσεις αυτής της περίοδου που δεν ήμασταν διοίκηση και ζήτησα και από τον Διονύση, λέω εντάξει, εγώ είμαι δήμαρχος, θα την πάρω την ευθύνη, δεν μπορώ να αναγκάσω τον συνεργάτη μου, και προς τιμήν του είπε οκ, θα το υπογράψουμε μαζί. Και το υπογράψαμε πέρσι το Σεπτέμβριο, αυτό που βλέπετε τις υπογραφές μας στο τέλος. Ο Διονύσης τι φταίει, εγώ τι φταίω. Με αποτέλεσμα από τη στιγμή που υπογράψαμε να ξεκινήσει πλέον επισήμως η εκαθάριση. Γιατί ξέρετε κάτι άλλο? Ξέρετε ότι η δημοτική επιχείρηση υπήρχαν χρέη προς τη δημοτική επιχείρηση, τα οποία δεν μπορούσαμε να τα βεβαιώσουμε και να τα διεκδικήσουμε, γιατί αυτή δεν είναι δουλειά του εκαθαριστή. Άλλο κουφό και αυτό. Έπρεπε αυτά να περάσουν και περνάνε τώρα στο Δήμο για να μπορέσει η Διεύθυνση Οικονομικών να πάει να τα βεβαιώσει και να τα εισπράξει. Αυτό το πράγμα τώρα, συγγνώμη δηλαδή, το λέω με παράπονο τώρα, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι τρίτη φορά που έρχεται το θέμα αυτό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν άφησα ποτέ την παραμικρή αιχμή εναντίον της προηγούμενης διοίκησης και κόντεψα να βρω τον πελά μου σήμερα ότι εγώ έχω την ευθύνη για το ότι αυτή η ιστορία δεν έχει τελεσφορήσει από τον κύριο Δαβάκη. Γιατί, κύριε Δαβάκη?
Συγγνώμη για ό,τι είπα. Συγγνώμη από τον παπά της ενορίας σας, όχι από μένα. Επειδή... Λοιπόν. Από τον παπά Σωτήρη το συγγνώμη, όχι από μένα. Κύριε Γεωργουλόπουλε, σας παρακαλώ, αφήστε με τη δουλειά μου. Να σας πω, κύριε Δαβάκη, επειδή για αυτή την δημοτική επιχείρηση έχουμε συζητήσει πάρα πολλές ώρες και στα προηγούμενα συμβούλια, να περάσουμε τώρα παρακαλώ στην ψήφιση του θέματος. Να δούμε αν θα ψηφιστεί ή όχι. Παρακαλώ. Θα περνάμε στην ψήφιση του θέματος. Ποιοι δεν συμφωνούν, εκτός από τον κύριο Δαβάκη? Ο κύριος Δαβάκης, ο κύριος Ματόπουλος, ο κύριος Δαβάκης όχι, ο κύριος Ματόπουλος παρών και ο κύριος Δόγκας παρών. Και ποιος άλλος? Και ο κύριος Βαλάτας δεν συμφωνεί. Όχι, θετική, γιατί να τη λογίσετε? Καλά, άμα θέλετε. Λοιπόν, μισό λεπτό να τα σημειώσει ο κύριος. Ο κύριος Βαλάτας όχι, ο κύριος Ματόπουλος παρών, ο κύριος Δόγκας παρών, οι υπόλοιποι είναι και ο κύριος Κοντονής όχι. Ποιος το ζήτησε κάποιος να γίνει ονομαστική? Εάν το ζήτησε ο κύριος Δαβάκης, βεβαίως θα το κάνουμε. Ξεκινάμε, έλα σας παρακαλώ. Ναι, ξεκινάμε. Ο κύριος Γεωργουλόπουλος. Ο κύριος Βασάκης. Ναι. Ο κύριος Σωτηρόπουλος. Ναι. Κυρία Κάραγιαν. Κυρία Κάραγιαν. Ναι. Ο κύριος Βαδάσης. Ναι. Η κυρία Μπραημιώτη. Ναι. Ο κύριος Παμιχαήλ. Ναι. Ο κύριος Σαλίδας. Ναι. Ο κύριος Μιχαλόπουλος. Ο κύριος Μιχαλόπουλος. Ναι. Ο κύριος Βάσης. Ναι. Κυρία Τσιριγώτη, αποχώρησε. Ο κύριος Ανδριόπουλος. Ναι. Ο κύριος Δήμας. Ο κύριος Καγιώργης. Ο κύριος Χατζηστεφάνου. Ναι. Ο κύριος Κασιδοκοστάς Παντελής. Ναι. Ο κύριος Φέτσας. Ο κύριος Αγαλιώτης. Ναι. Κυρία Σίνα. Θέλω το τηλέφωνο του φωτογράφου. Ναι. Ο κύριος Κοντονής. Όχι. Ο κύριος Αγιουδάκης. Παρόν. Ο κύριος Κασιδοκοστάς Νικόλαος. Παρόν. Ο κύριος Μπελετσιώτης. Παρόν. Ο κύριος Δαβάκης. Όχι. Ο κύριος Ματόπουλος. Παρόν. Ο κύριος Δόγκας. Παρόν. Ο κύριος Βαλάτας. Όχι. Ο κύριος Κιούκης. Θα ψηφίσω ναι, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να λήξει η εκκρεμότητα σε σχέση με τη δημοτική επιχείρηση Βούλας και αυτό χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη τις κριτικές που είχαν ασκηθεί από την εποχή ήδη του Δήμου Βούλας για τη λειτουργία της δημοτικής επιχείρησης. Υπάρχει μια εκκρεμότητα που πρέπει να λυθεί, γιατί είπαμε, ξέθεσε και ο Δήμαρχος, αλλά έχει γίνει και ο έλεγχος όλος στην επιχείρηση. Αν υπάρχουν κάποιο θέμα που είναι μεμπτό, νομίζω μπορεί να κινηθεί οποιοδήποτε σύμφωνα με τον νόμο. Η κυρία Γεωργούλου. Εγώ επειδή στο παρελθόν είχα καταψηφίσει και είχα αρκετά προβλήματα σχετικά με αυτό, αλλά αυτή τη στιγμή θέλω να προχωρήσει και να τελειώσει η υπόθεση. Ψηφίζω ναι. Ναι. Κατά πλειοψηφία. Το δικαιολόγησα εγώ, γιατί ασκούνται πάρα πολλές κριτικές από κάτω, αρνητικές. Ωραία, πάμε το επόμενο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το δεύτερο απευθείας. Προσήλθε ο κύριος Ζιγούρης. Ησυχάστε. Λοιπόν, στο επόμενο θέμα, αποχωρεί ο κύριος Δαβάκης. Απευθείας ανάθεση για την προμήθεια τροφίμων για τις ανάγκες των νομικών προσώπων, παιδικών σταθμών και του κοινωνικού ξενών ανηλίκων βουλιαγμένης, ειδών και ηλικίου καπί και φρέσκου γάλακτος για το προσωπικό του Δήμου Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, αφορά την ομάδα μόνο. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Αυτό ουσιαστικά είναι για 14.000 αφορά την ομάδα είναι τα είδη αρτοπίας και ζαχαροπλαστικής. Υπάρχει το πρακτικό της Επιτροπής, το οποίο ουσιαστικά εισηγείται την κατακύρωση στην προμηθεύτρια εταιρεία Βασιλική Μαριγόνη για την ομάδα
14.564. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Όχι. Περνάμε στην ψήφιση ομόφωνα το δεύτερο θέμα. Είναι για τον παιδικό σταθμό και για τον Ξενώνα. Και... Το είπαμε. Το τέταρτο θέμα, το τρίτο θέμα, το είπα και αυτό. Έγκριση διενέργειας και τρόπο εκτέλεσης υπηρεσίας με τίτλο «Προμήθεια έτοιμου φαγητού για το πρόγραμμα κοινωνικής σύντησης, catering». Προμήθεια. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε, και θέλω να το ανακοινώσω σήμερα, από το τέλος της προηγούμενης εβδομάδας, ουσιαστικά το συσίτιο το οποίο δίνουμε μέσω του κοινωνικού ξενώνα στους απόρους που σιτίζονται από την περιοχή μας, έχει ουσιαστικά ολοκληρωθεί. Έχει ολοκληρωθεί η προμήθεια. Οι άνθρωποι οι οποίοι σιτίζονταν εκεί πέρα σήμερα σιτίζονται μέσω άλλων διαδικασιών που η κοινωνική υπηρεσία προκρίνει, όπως με δωροεπιταγές, όπου μπορούν και παίρνουν τα τροφεία της εβδομάδας και οι ίδιοι υποστηρίζουν το σπιτικό τους. Σήμερα λοιπόν ζητούμε την έγκριση της διενέργειας και τον τρόπο εκτέλεσης της υπηρεσίας με τίτλο «Προμήθεια έτοιμου φαγητού για το πρόγραμμα κοινωνικής σύντησης», το οποίο, όπως και πέρσι, ζητούμε να γίνει με ανοιχτό ηλεκτρονικό διαγωνισμό σύμφωνα με τις ισχύουσες διατάξεις και είναι ποσού 109.986 ευρώ. Είναι ουσιαστικά, θα καλυφθεί όλη η χρονιά. Σας θυμίζω ότι ήμασταν περίπου 45.000 ευρώ για το πεντάμινο. Βάλαμε άλλες 30, είχαμε 75-78.000 στο ύψος λίγος πολύ του πρόχειρου διαγωνισμού. Φέτος βάζουμε 104, ώστε να μπορέσουμε να καλύψουμε με τα βεβαιότητας όλη τη χρονιά από το Φλεβάρι που θα ξεκινήσει αυτή η ιστορία μέχρι του χρόνου το Φλεβάρι. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Ο κύριος Ματόπουλος. Παρακαλώ, κύριε Ματόπουλε. Θέλω να πω... Λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία το σώμα. Παρακαλώ, λίγο ησυχία. Είμαστε στη διάρκεια της συνεδρίασης. Θέλω να πω ότι, όπως όντως είπε ο Δήμαρχος, στις 11 Ιανουαρίου το πρωί, Δευτέρα, ανακοινώθηκε από τη δομή του κοινωνικού ξενώνα ότι η διάθεση παραλαβής εισιτίου από τους δικαιούχους σταματάει χωρίς προηγούμενη προειδοποίηση και χωρίς να είναι απόλυτα έτοιμες οι υπηρεσίες να διενεργήσουν άμεσα το διαγωνισμό για την ομαλή συνέχιση του προγράμματος. Θα μεσολαβήσει, όπως μου είπε και ο Δήμαρχος την ίδια μέρα το μεσημέρι που συναντηθήκαμε, τουλάχιστον 40 ημέρες για να ολοκληρωθεί επιτυχώς και ορθά η διαδικασία. Οι άνθρωποι, επειδή τυχαίνει να έρχομαι σε επαφή με κάποιους δικαιούχους, αισθάνθηκαν προσωπικά προδομένοι, λόγω του ότι και η κοινωνική ζωή γενικότερα τους είχε φέρει στο περιθώριο. Μια ακόμα φορά αισθάνθηκαν ότι έχουν παραμεληθεί και δεν έχουν φροντιστεί όσο θα έπρεπε. Πιστεύουμε ότι θα έπρεπε νωρίτερα να είχε διερευνηθεί το ότι τελειώνει το πρόγραμμα και να έχουν επιληθεί οι αρμόδιες υπηρεσίες για να συνεχιστεί ομαλά. Όντως, η κοινωνική υπηρεσία ενήργησε αστραπιαία. Σχεδόν από την επόμενη ημέρα σύντησης προσπάθησε να καλύψει σχεδόν τους πάντες, δεν ξέρω αν τα κατάφερε, τουλάχιστον αυτούς τους οποίους εμείς βλέπουμε και στηρίζουμε, φροντίστηκαν όπως έπρεπε. Θα πρέπει να πούμε ότι εδώ πρέπει να κοιτάξουμε να υπάρχει απόλυτη συνέχεια σε αυτές τις υπηρεσίες κοινωνικής στήριξης, γιατί και το παραμικρό κενό δεν είναι το υλικό αγαθό που προσφέρουμε, είναι κοινωνική στήριξη και το ηθικό κομμάτι της φροντίδας που αισθάνονται να έχουν αυτοί οι άνθρωποι και αν το στερήσουμε έστω και για λίγο αισθάνονται πολύ άσχημα. Προτείνω λοιπόν να δημιουργηθεί ένας τρόπος παρακολούθησης για να μην δημιουργούνται τέτοια κενά και μην δημιουργούν και άσχημες εντυπώσεις για το κοινωνικό προφίλ του Δήμου, αλλά και το αντίκτυπο κοινωνικό που μπορεί να έχουν στους ανθρώπους που είναι δικαιούχοι αυτών των παροχών. Ευχαριστώ. Απλά να πω επ' ευκαιρία ότι πριν που κόψαμε την πίτα ξεχάσαμε να κόψουμε κομμάτι για το συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης.
Ούτε και τον Ολυμπιακό. Ναι, και για τον Ολυμπιακό βέβαια. Εντάξει. Μπορεί να του στείλετε όμως μια κοκακόλα. Και για το κομμάτι για τον Ολυμπιακό δεν κόψαμε. Νομίζω κερδίζει 5-1 τον Παλατανιά, τώρα πόσο είναι. Σήμερα, για τώρα λέω. Ποιος το έφερε εδώ. Αυτό έψαχνα. Να τελειώνουμε. Λοιπόν, ναι. Υπάρχει κάποια αντίρρηση, πάμε στην ψήφιση του θέματος. Νομίζω ότι το είπε. Νομίζω ότι αυτό είναι αυτονόητο. Απλά και μόνο εγώ ενημερώθηκα και οφείλω να το πω αυτό. Ενημερώθηκα από τον κύριο Ματόπουλο για αυτή την ιστορία, γιατί η πληροφόρηση που είχα από τις υπηρεσίες είναι ότι θα έχουμε δυνατότητα για μέχρι τις 23 του μηνός να έχουμε προμήθειες. Και νομίζω ότι ήταν μπροστά και ο ίδιος όταν κινήθηκα τέλος πάντων με κάποιο έντονο τόνο για να μπορέσουμε να βρούμε τι ακριβώς είχε γίνει. Ενημερώθηκα από τις υπηρεσίες ότι ακόμα και κάτι διαφορετικό να θέλαμε να κάνουμε, δεν μπορούσαμε να το έχουμε κάνει, διότι αυτή η διαδικασία με τις προβλέψεις που είχαμε βάλει φέτος στον προϋπολογισμό για το συσίτιο μπορούσε να γίνει μόνο με την έναρξη του νέου έτους. Δηλαδή σήμερα έχουμε 18 του μηνός, ουσιαστικά έχει ξεκινήσει η λειτουργία από την προηγούμενη εβδομάδα, έχει χαθεί, η μελέτη έχει έρθει για αυτή η μελέτη από τον Νοέμβρη μήνα, χάθηκε, αν μου επιτρέπετε, περίπου μία εβδομάδα και όχι παραπάνω. Και σήμερα θέλω να σας πω ότι ο βασικός λόγος που σήμερα κάναμε Δημοτικό Συμβούλιο είναι αυτός, για να μην χαθεί άλλη μία μέχρι την ερχόμενη Τρίτη ή Τετάρτη που θα κάνουμε Δημοτικό Συμβούλιο, για να μπορέσουμε να φέρουμε την αναμόρφωση του προϋπολογισμού, τη δομική που απαιτείται. Λοιπόν, κύριε Ματόπουλε, ομόφωνα. Ωραία, ομόφωνα. Ελάσε τώρα να λέμε κανένα. Λοιπόν, ομόφωνα το... Όχι, λέει πολύ να τελειώσει. Εγώ έδωσα τελικό. Έχω έδωσα τελικό. Έληξε. Έληξε ένα. Εγώ το είχα παίξει στοίχημα 5-1 πάντως. Λοιπόν, πήγαμε στο τέταρτο θέμα, κύριοι και κυρίες. Ορισμός τριμελούς επιτροπής παραλαβής τροφίμων και βασικής υλικής συνδρομής προγράμματος ΤΕΒΑΣ. Τέταρτο. Τι είναι αυτό? Ορισμός τριμελούς επιτροπής. Να. Λοιπόν, εδώ είναι Επιτροπή Παραλαβής Τροφίμων. Είναι πορτοκάλια, ακτινίδια, ροδάκινα κλπ. Είναι το πρόγραμμα της Κοινωνικής Σύμπραξης Περιφερειακής Ενότητας Ανατολικής Αττικής με επικεφαλής τη σύμπραξη του Δήμου Σαλονικού. Είναι μια κοινοπραξία από την οποία έχουμε κάνει οι Δήμοι της Ανατολικής Αττικής. Υπάρχει μια Επιτροπή Παραλαβής Τροφίμων. Έχουν ήδη προταθεί ο κύριος Κυριακίδης, ο κύριος Αποστολόπουλος Δημήτρης και ο κύριος Σιμακόπουλος. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Όχι. Προχωράμε στην ψήφιση. Ομόφωνα και το τέταρτο θέμα. Περνάμε στο πέμπτο θέμα. Ορισμός εκπροσώπου του Δήμου για τη συγκρότηση Επιτροπής Καθορισμού των Παραλιών ως πολυσύχναστων ή μη. Αυτό τι είναι? Είναι μια επιτροπή η οποία συντάσσεται κάθε χρόνο, συγκροτείται κάθε χρόνο. Είναι για να δούμε ποιες είναι οι πολυσύχναστες, γιατί οι πολυσύχναστες πρέπει να μπουν οι ναυαγοσώστες κλπ. Εγώ θα ήθελα να προτείνω τακτικό και αναπληρωματικό. Τακτικό. Αυτή είναι η περσινή που ήταν. Ναι, η περσινή ήταν ο κ. Κασιοδόκος και ο κ. Ματόπουλος. Αν δεν έχουν πρόβλημα και οι δύο, να ξαναμπούν. Θάνο. Συμφωνείτε? Ήτανε τακτικός τελικά, γιατί ίσα-ίσα, αλλά να πω το εξής, ότι εμείς σε αυτή την επιτροπή πρέπει να αποφεύγουμε να τις βγάλουμε όλες πολυσύχναστες, γιατί άμα τις βγάλουμε όλες πολυσύχναστες πρέπει να βάλουμε ναυαγοσώστες που ναυαγοσώστες δεν μας εγκρίνουν από πάνω να προσλάβουμε. Ευχαριστώ πολύ, το βρήκαμε. Εντάξει, ευχαριστώ. Είναι. Είσαι σίγουρος γι' αυτό?
Γιατί ο προηγούμενος λιμενάρχης μας έλεγε ότι ήταν, λέει, βάση της... υπόψη είναι ότι έχει ψηφιστεί πλέον από την περιφέρεια, μετά από εισήγηση του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, ο κανονισμός λιμένων. Ο κανονισμός λιμένων πλέον του Σαρονικού έχει ψηφιστεί, άρα οι κρίσεις για τις πολυσύχναστες είναι αυτά τα οποία προβλέπει ο κανονισμός λιμένος που έχει ψηφιστεί πριν από 1,5 μήνα περίπου. Είναι καινούριο, οπότε θα το μελετήσουμε. Έχει βγει στο διάβια, ναι. Θα σας το δώσουμε, κυρία Ματόπουλε, και στον κύριο Κασιδόκοστα. Οπότε ομόφωνα είναι ο κύριος Κασιδόκοστας τακτικό και ο κύριος Ματόπουλος Παντελής και Ματόπουλος αναπληρωματικός. Πάμε στο έκτο θέμα, έκτο. Ορισμός εκπροσώπου του Δήμου, παρακαλώ, για τη συγκρότηση Επιτροπής Αδειών Εκμίσθωσης Θαλασσίων Μέσων Αναψυχής. Πέρσι για το 2015 είχαμε τον κύριο Καγιώργη και τον κύριο Δόγκα. Εγώ θα ζητήσω, είναι για την Επιτροπή Αδειών Εκμίσθωσης Θαλασσίων Μέσων Αναψυχής, θα προτείνω τους ίδιους και απλά, αν μου επιτρέπετε αστευόμενος, με την προϋπόθεση ότι ο κ. Δόγκας δεν θα βγάλει δελτίο τύπου. Γιατί? Πότε έγινε αυτό, τι έγινε? Αναζήτηση για ποιο πράγμα λέτε? Όχι άλλο, τώρα αυτή είναι εδώ είσαστε πάντως. Στην Επιτροπή Εκμίσθωσης Θαλασσίων Μέσων και Αναψυχής είσαστε και το 2015. Και τώρα. Ναι. Λοιπόν, και ο Καγιώργης και ο κύριος Δόγκας τακτικό και ο κύριος Δόγκας αναπληρωματικό. Το 7ο θέμα, συγκρότηση Γνωμοδοτικής Επιτροπής Ανέλκυσης Ναυαγίων. Εδώ θα έπρεπε να βάλουμε τον κύριο Δόγκα. Λοιπόν. Τι? Λοιπόν, ήταν πέρσι. Λοιπόν, κάνετε scuba diving, κύριε Δόγκα? Και σκούπα και diving. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ είναι η Επιτροπή Ανέλκυσης Ναυαγίων, ένας εκπρόσωπος και ένας απληρωτής εκπρόσωπος είναι, πέρσι ήταν ο κ. Σωτηρόπουλος και ο κ. Αργυρουδάκης. Φέτος θα βάλουμε τον κύριο Αργυρουδάκη τακτικό και τον κύριο Σωτηρόπουλο αναπληρωματικό με βοηθό τον κύριο Δόγκα. Όχι, επειδή εσύ είσαι ο ναύαρχος της περιοχής. Λοιπόν, ο κύριος Αργυρουδάκης και ο κύριος Σωτηρόπουλος. Το ψηφίσουμε όλοι ομόφωνα, ναι. Ο κύριος Αργυρουδάκης και ο κύριος Σωτηρόπουλος. Ο κύριος, το 8ο θέμα. Έγκριση δαπάνης επέκτασης τροποποίησης του εναερίου δικτύου ΔΕΗ και τοποθέτηση 6 νέων φωτιστικών σωμάτων. Έχουν γίνει αιτήσεις. Ναι. Έχει προχωρήσει η διαδικασία. Είναι η τελική έγκριση. Είναι 3 φωτιστικά σώματα. Είναι 40 πόρου. Ναι, είναι 3 40 πόρου και 3 φωτιστικά. Έχουμε την κατάργηση. Και μία κατάργηση. Λοιπόν, είναι φωτιστικό σώμα στο τέλος οδού Αγαμέμνονος. Μετά την εδώ και Σάμου στο Κόρμπι και 40 πόρου Πρεβέζης μέχρι... Ωραία. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Ομόφωνα λοιπόν. Και το 8ο θέμα. Η οδός Αναγυρούντος έχει πρόβλημα τη νύχτα. Το έχω πει και στους ηλεκτρολόγους μας. Δεν φωτίζεται η οδός Αναγυρούντος. Ναι, αλλά η οδός Αναγυρούντος πρέπει να μπουν φωτιστικά σώματα όπως αυτά και στην αριστερά το κατερχομένο. Δεν έχουμε φωτισμό. Σε ποιο σημείο? Θα μου πείτε ποιο σημείο? Ποιο σημείο? Πάω μόνο με φώτα. Ποια από τις δύο Αναγυρούντος? Όχι, δεν έχει ξαναμιλήσει ο άνθρωπος. Τώρα, εντάξει. Πείτε μας σε ποιο σημείο, κύριε Σωτηρόπουλο. Όπως κατεβαίνουμε από την Βιχάρα. Εκεί. Ναι, και μπροστά στο My Market, έχει δίκιο. Λοιπόν, το ομόφωνα. Είναι μέσα στη μελέτη αυτή. Το ένατο θέμα. Δεν θα χρειάζεται, δεν πέρασε από εδώ. Κάνετε λίγο ησυχία. 2 θέματα. Κυρία Μπραημιώτη, κύριε Ψαλίδα, όλοι λίγο ησυχία. Για να τελειώσουμε τα 2 θέματα. 1 μάλλον. 2. Διαγραφή βεβαιωμένης οφειλής εταιρείας Άστρα Τουριστικές από βεβαιωτικό κατάλογο ΚΟΚ και παραβεβαίωση στον οδηγό του οχήματος. Αυτό είναι 80 ευρώ. Εντάξει, προχωράμε.
ομόφωνα. Και το 10ο θέμα, διαγραφή βεβαιωμένης οφείλησης από βεβαιωτικό κατάλογο που αφορά λανθασμένη παράβαση, λάθος αριθμός κυκλοφορίας. Είναι τα συνηθισμένα αυτά που γίνει ένα μικρό λάθος, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να τα διαγράψουμε. Εγκρίνεται ομόφωνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λύεται η συνεδρίαση. Η πιο πιθανή ημέρα για το επόμενο συμβούλιο είναι η επόμενη Τρίτη. Να το έχετε υπόψη σας. Γιατί Δευτέρα είναι η γιορτή του Δημάρχου και... Κανονικά θα το κάνουμε 25, αλλά 25 είναι η ονομαστική γιορτή, οπότε θα πρέπει να... Αν σήμερα δεν το είχαμε κάνει και τώρα θα βλέπαμε 6 γκολ τώρα. Άσε, ένα έληξε.